Είναι ναρκωτικό παιχνίδι το υπόδρομο. Για αρχότη το υπόδρομο. Εδώ τι θα πατήσετε. Ωραία, πατήσω να πούμε. Οι ανθρώποι να πούμε ό,τι θέλουν να λένε. Να είχαμε να λέγαμε και να είχαμε να πούμε είναι αυτό. Εσείς επιμένετε το ελληνικό υπόδρομο είναι ναρκωτικό παιχνίδι. Α, ναι, ναρκωτικό παιχνίδι. Γιατί τι εννοείτε. Καταρχήν αυτό το παιχνίδι είναι για πρίγκιπες. Δεν έγινε για λινάτσες. Τα ορφανά πορεύονται και οι κύριες κονομιώτες κορόιδο εδώ μέσα. Το 2-4 παίξα μπροστά το πουτάνο. Άδειο δεν έπαιξα εγώ. Άσε ρε πονηρέ, επειδή είσαι ένα μάλλον Μα χθεσινός ρε, χθεσινός. και τα παίρνεις τα λεφτά. Έχεις γίνει μεγάλη αλεπού εδώ. Τι χαμένος, κερδισμένος, τα παίρνουμε, τα χαλάς και άμα κερδίσεις πας και τα τρως όλα και δεν έχεις την άλλη μέρα ούτε να φας. Τι θες τώρα. Πείτε μας εδώ, κερδίζετε, χάρατε, τι κάνατε. Παιδί μου, αγόρι μου, άκου να δεις εδώ πόσοι κερδίζουνε. Αυτοί είμαστε αιώνιοι χασούριδες. Άμα βγεις με τα λεφτά σου, είσαι κερδισμένος και τελείωσε. Τότε γιατί έρχεστε. Έρχομαι για να περάσω την ώρα μου. Κίνια, με έχει καρφώσει μάτι, το φοβάμαι το μάτι. Είμαι ένας μεγάλος τζογαδόρος, είμαι παίχτης. Πολύ παίχτη. Θα παίζω ό,τι και εδώ παιχνίδι μπροστά μου θα παίξω. Κύριε, βρισκόμαστε εδώ στα κτέλ Κηφισού. Τα ζώδια που λέγαμε, τα βλέπετε. Ο κύριος, το όνομά σας. Νίκο. Ο κύριος Νίκος, ο μεγάλος τζογαδόρος. Θα πάρει τα ζάρια στα χέρια του και θα ρίξει υψής αμέσως μια ζαριά καλή. Ο κύριος παρακαλώ πέσει ένα ρολόι. Ποιος θα βάλει ένα αντίστοιχο. Καλά. Μα δεν βλέπω να φαίνεται κάποια ζαριά. Να σας πω κάτι, καλύτερα να μην το βάζετε το ρολόι γιατί ως γνωστό θα το χάσετε κι αυτό, καταλάβατε. Αφού είναι νόμος ότι χάνατε.